σε όλους. Λοιπόν, όπως είπε και ο κύριος Μάκης, καλησπέρα και στα παιδιά που φωνάζουνε. Λοιπόν, όπως είπε και ο κύριος Μάκης, ξεκινήσαμε φέτος τον Οκτώβριο. Είμαστε νεοσύστατη πορεία, δηλαδή ουσιαστικά 2,5 μήνες μόνο. Είμαστε μια παρέα αυτή τη στιγμή, όπου καλούμε να έρθουν κι άλλοι σε αυτή την παρέα, όχι μόνο γυναίκες, αλλά και άντρες. Μας αρέσανε πάρα πολύ και εσείς όλοι που είστε στις Βυζαντινές χοροδίες. Αν θέλετε, μπορεί να μπείτε να κάνετε παρέα μαζί μας. Isi
τμήμα του θεατρικού παιχνιδιού. Η υπεύθυνη του, κυρία Μαρδίνα Πιτικούκη, ήρθε φέτος στο σχολείο μας. Ξεκίνησε λοιπόν μία δουλειά λιγοστούς μήνες και αυτό που θα δούμε είναι μία δουλειά 2 μηνών ουσιαστικά, γιατί τότε και την ενημερώσαμε ότι θέλουμε να μας παρουσιάσει κάτι στη χριστουγεννιάτικη γιορτή μας. Θα μας συγχωρέσετε για λίγο να φτιάξουμε το φροντιστήριό μας, όπως λέμε στο θέατρο, και να σημειώσω ότι η δουλειά που θα δείτε είναι 2 προβών, όχι 2 μηνών, 2 ως 3 προβών. 2 πρόβες πήραν τα παιδιά σας να φτιάξουν αυτό που θα δείτε. Το χάρηκαν, ελπίζω να το χαρείτε και εσείς. Δώστε μας λίγο χρόνο για να ξεκινήσουμε. Η ιστορία της μάγισσας που μισούσε τα κάλατα. Παραμονή πρωτοχρονιάς, η φρικαντέλα ζύμωνε τα πουλάκια με μαγική μαγιά, που όποιος τα έτρωγε, μεταμορφωνόταν ξαφνικά σε σαπουνόφυσκα. Ξαφνικά άκουσε χαρούμενες φωνές. Αρχιμηνάκια, χειμώνα, ζήνουμε το λιμάνια. Κι αρχή καλός μας χρόνος, έκλεισκα μετά γιορτώνος. Αρχιμηνιάς στα αρχή χρόνας, ψήλι μου δέντρο, wax, wax, wax.
Το είπε και το έκανε. Κούνησε κυματιστά το μαγικό ραβδί της και φυλάκισε τις φωνές των παιδιών σε ένα μπαλόνι. Και έδωσε τη θέση της σε μια νύχτα μαγική, νύχτα χριστουγεννιάτικη με όνειρα και θαύματα. Ένα αστέρι έγραψε στον ουρανό και τα παιχνίδια ζωντάνεψαν και άρχισαν να κινούνται.